Ωστόσο η Καλυθέα δεν είχε πει την τελευταία της λέξη. Ο Καραλής με απευθείας εκτέλεση φάουλ στο 71ο λεπτό μείωσε σε 2-1. Και 4 λεπτά αργότερα ο Ατματσίδης έφερε το ματς στα ίσα. Όλα έδειχναν πως θα πάρουν τους 3 βαθμούς. Ήρθε ο Χαϊκάλη στην εκνοή του αγώνα για να δώσει ένα πολύτιμο πόντο στην Καλυθέα. Τώρα θα κλέψει ο Φαγέ, ο οποίος θα ανοίξει τον Καραλή που πλασάρει. Γκολ για την Καλυθέα στο 31. Είναι το πρώτο γκολ στο δημοτικό στάδιο της Καλυθέας για την τοπική ομάδα. Μπάλα θα περάσει από πολλούς παίκτες και είναι ο Πίκολο που τη στέλνει στα δίκτυα του Πανηλιακού. Στο 57 η Καλυθέα διπλασιάζει το προβάδισμά της με τον Πίκολο Μάρσιο. Πανηγυρισμοί από Βαζέχα και Καραδίμο, φωνάζει ο Βαζέχα, δεν έχει τελειώσει τίποτα στους παίκτες του ώστε να μην ακολουθήσει μια χαλαρότητα από εδώ και πέρα. Η Καλυθέα όμως επιβεβαίωσε πως βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση και έγινε η πρώτη ομάδα που παραβιάζει την εστία του Πανεγιάλιου, με τον Φαμπρίς να ισοφαρίζει στο 28ο λεπτό. Το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης σημείωσε ο Καραλής μετά τη σέντρα του Μουσταφίδη στο 57ο λεπτό. Η ομάδα του Κριστόφ Βαζέχα είναι η μόνη μαζί με τον Πανεγιάλιο που αγνοούν την ήττα μετά από 7 αγώνες. Οι γηπεδούχοι είχαν την υπεροχή αλλά η Καλυθέα την ουσία και κατάφερε να προηγηθεί με τον Γκαλάν στο 52ο λεπτό. Το τρίποντο για τους φιλοξενούμενους κλείδωσε ο Καλαμιώτης 10 λεπτά πριν το φινάλε. Μπαλά πίσω στον Μάρσιο Πίκολο. Και αυτός βρίσκει τον Παγόνη. Παγόνης πέφυγε ωραία τον αντιπαλό του, γλίστρησε ο Μπάρος, κάνει τη σέντρα ο Παγόνης. Η κεφαλιά πολύ καλή, γκολ 1-0 στο δεύτερο λεπτό. Δεύτερο λεπτό, ο Χαϊκάλης είναι αυτός που σκοράρει από την ωραία μπάλα του Παγόνη που πέρασε. Και έχουμε πολύ νωρίς το 1-0 σε φάση που θα ξαναδούμε. Όλη η ιστορία ήταν το ότι γλίστρησε ο Μπάρος και πέρασε ωραία ο Παγόνης στο 150ο του παιχνίδι στην κατηγορία. Ο Παγόνης κάνει την ωραία σέντρα. Ξανά. Δεν υπάρχει αριστερός μπακ να μαρκάρει. Κέρδισε ο Καραλής την μπάλα. Για τον Γκαλάν κινείται ο Αργεντίνος. Πλασάρι, εντυπωσιακό γκολ. 2-0 στο 8ο λεπτό. Ο Γκαλάν σκοράρει για δεύτερο παιχνίδι συνεχόμενο απέναντι στην Γλυφάδα. Του κάνει και στο κύπελο. Και τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα τώρα για τους γηπεδούχους. Με τον Καραλή να δίνει την assist. Τέταρτο γκολ του Γκαλάν στη σεζόν. Τρίτο στο πρωτάθλημα. Σκόρπι. Πάλα ψηλά με την πλάτη πήγε ο Σκόνδρας. Φέγγι περνάει. Ο Γκαλάν δεν είναι offside. Δεν πρέπει να είναι offside ο Γκαλάν. Ευκαιρία για τον Καραλή. 3-1 στο 31. Αλλάζουν οι ρόλοι. Δημιουργός ο Γκαλάν, σκόρερ ο Καραλής. Πέμπτο γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Το μόνο που θα πρέπει να δούμε είναι αν υπάρχει offside ή όχι. Νομίζω όμως ότι κάλυπτε ο Μπάρος. Νομίζω. Στο 31 ξανά εδώ. Ναι, πρέπει να καλύπτει ο Μπάρος γιατί δεν έχουμε ακριβώς την ευθεία. Τον Καραλή καλύπτει γιατί ο Γκαλάν δεν...
υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ο Γκαλάν το κοντρόλ γυρίζει, προσπαθεί κόντρες. Χαϊκάλη στη γωνία, υπέροχο γκολ από τον Γεράσιμο Χαϊκάλη. 1-4 στο 54. Καλυθέα βάζει πλέον βάσεις για την νίκη. Και ο Χαϊκάλης θα είναι τα 20 γκολ στην δεύτερη κατηγορία στην καριέρα του. 18 μέχρι σήμερα και τα κάνει 20. Οι γηπεδούχοι δεν το έβαλαν κάτω και απάντησαν σχεδόν με τη σέντρα όταν ο Ρουσάκης έβγαλε τέτα τέτ τον Καραλή, ο οποίος πήρε εκδίκηση από τον Κασμερίδη μειώνοντας σε 2-1 το 72ο λεπτό. Οι παίκτες του Βαζέχα ανέβασαν ακόμα περισσότερο την πίεσή τους και κατάφεραν να φτάσουν στην ισοφάριση με τον Σταύρου να κάνει το 2-2 5 λεπτά αφού του είχε μπει στο παιχνίδι. Ο Καλαγκάνης η μπάλα θα φτάσει στον Φαγέ. Τους ανοίγει για τον Παγώνη. Το σούτ του Παγώνη. Γκολ για την Καλυθέα στο 37. Η απάντηση από τους γηπεδούχους. Μέσα από τον Φαγέ. Παγώνης διαγώνει ο σούτ. Τελικά ο Αργεντινός, ο παίκτης που το κέρδισε, θα το εκτελέσει για την Καλυθέα. 61ο λεπτό. Ο Γκαλάν απέναντι στον Ανδρούτσο εκτελεί. Γκολ για την Καλυθέα. Στο 61 οι γηπεδούχοι ξαναμπαίνουν στο παιχνίδι με τον Γκαλάν να μειώνει σε 2-1. Σε πέναλτι που κέρδισε ο ίδιος από τον Σταμόγιανο. Γάλλος πρωταγωνιστής της αναμέτρησης ήταν ο Αμπλάι Φαγέ που έδωσε το προβάδισμα στην ομάδα του στο 26ο λεπτό. Ο Καλογεράκης. Για να φτάσουμε στο 25, ήταν εδώ. Ο βοηθός έχει σηκώσει το σημαιάκι για φάουλ. Δίνεται συνέχεια στο παιχνίδι. Και από την σέντρα του Μιχαλόπουλου με αυτό το καταπληκτικό γκολ ο Ρόχας ανοίγει το σκορ. Εδώ ξανά το Βον Πλανέ από τον Ρόχας στο γάμα της εστίας του Καλογεράκη. Δεν μπορούσε να αντιδράσει και 0-1. Και κατάφεραν να πάρουν το προβάδισμα με τον Γκαλάν στο 43. Στην επανάληψη, οι παίκτες του Γκόγκιτς ανέβασαν ακόμα περισσότερο στροφές και με το δεύτερο τέρμα του Αργεντίνου στο 47 ουσιαστικά σφράγισαν τη νίκη. Στη συνέχεια το παιχνίδι πήρε ωραίο ρυθμό με την Καλυθέα να σκοράρει ακόμα μια φορά στο 75 με τον Μουαγέ. Αυτή ήταν η δεύτερη νίκη των Αθηναίων στα τελευταία τρία παιχνίδια, με τη διαφορά από τον τέταρτο Ηρακλή Ψαχνών να έχει μειωθεί πλέον στους 4 βαθμούς. Γενική υφτοτεχνική Ηρακλής Ψαχνών, Αστέρας Μαγούλας 4-0, Καλυθέα Γλυφάδα 5-0, Φωστήρας Ολυμπιακός Βόλου 1-0, Αόχα 9 Βίζας Μεγάρων 5-1, Φωκικό. Για να δούμε την Καλυθέα εδώ σε ευνοϊκή θέση. Περιμένει γέμισμα του Πούλκα. Πολύ ωραία. Λεβέτης από τα δεξιά. Σέντρα, ευκαιρία. Γκολ. Γκολ η Καλυθέα στο 22. Πολύ ωραία προσπάθεια από την Καλυθέα. Ομαδική προσπάθεια. Και το 1-0 είναι γεγονός. Και ο Θωμάς Γράφας, Παύλο Παλαιστή, τι ακριβώς ζητάει από τους παίκτες του. Οδηγίες από τον Σίνισα Γκόγκιτς.